Βρισκόμαστε στο 26ο Πανελλήνιο Συνέδριο της Ελληνικής Εταιρείας για τη Μελέτη και την Εκπαίδευση για τον Σαχαρώδη Διαβήτη και αναλύσαμε τις καινούργιες τεχνικές όσον αφορά τη διάγνωση και τη θεραπεία της διαβητικής αμφισταϊδοπάθειας. Το κύριο μήνυμα είναι ότι αν γίνει έγκαιρα η διάγνωση της διαβητικής αμφισταϊδοπάθειας, τότε ουσιαστικά κανείς ασθενής δεν κινδυνεύει, γιατί με τις καινούργιες τεχνικές μπορούμε να το θεραπεύσουμε. Καινούργιες τεχνικές είναι τόσο ενδοοφθάλμιες θεραπείες, όσο και τα καινούργια λέιζερ τα οποία έχουμε στη διάθεσή μας. Επίσης, υπάρχουν καινούργιες τεχνικές διάγνωσης, ανέμακτες, οι οποίες δεν επιβαρύνουν καθόλου τη γενική υγεία του ασθενή και με τις οποίες μπορούμε άνετα να κάνουμε μια γρήγορη διάγνωση και χρησιμοποιώντας και ακόμα και τεχνική νοημοσύνη, χωρίς και την παρουσία στο οφθαλμίατρο καμιά φορά, να γίνει η διάγνωσή μας έγκαιρα γρήγορα για να έχουμε μια πολύ καλή θεραπεία στη συνέχεια.